Τώρα αν σας πω ότι έκανε 18 ετών 19,99, αντιλαμβάνεται κανείς γιατί όταν έχει γίνει 22 ετών και είναι τόσο καλά προπονημένος και τόσο καλά δεμένος αυτός ο αθλητής, πώς μπορεί να μην κάνει μεγάλα ρεκόρ, πώς μπορεί να μην πηγαίνει κάθε φορά για παγκόσμιο ρεκόρ. Και έφυγαν οι δρομείς και έχει πιάσει ήδη, τους έχει καταπιεί, έχει μπει μέσα πρώτος στην τελική ευθεία με μεγάλη διαφορά. Είναι η αστραπή, είναι ο άνεμος Usain Bolt που φεύγει με πολύ μεγάλη δύναμη, με πολύ μεγάλη δύναμη διαφορά από τους υπόλοιπους και τρέχει και κάνει 19-20. Απίστευτο για μια ακόμα φορά. 19-20 το ρεκόρ του Usain Bolt, ένα ακόμα μεγάλο ρεκόρ, ένα ακόμα παγκόσμιο ρεκόρ. Δεν είχε 200 εκεί. 19-19, ακόμα καλύτερο, αφού εξέτασαν το φωτοφίνις οι κριτές. Ο Usain Bolt που έτρεξε την απόσταση σε 19-19, ο Έντγαρ από τον Παναμά έκανε 19-81 ρεκόρ για εκείνον. Σπίρμορ 19-85. Είναι ένας αθλητής που δείτε τον εδώ ξανά πώς φεύγει, πόσο γρήγορα φεύγει. Με τα πρώτα 3 βήματά του έχει πιάσει μπροστά τον Έντγαρ. Τον Έντγαρ που ήρθε δεύτερος και έκανε 19-81. Στα πρώτα 3 βήματα. Και δείτε εδώ καθώς μπαίνει στην τελική ευθεία έχει τους υπόλοιπους αθλητές πολύ πίσω. Πάρα πολύ πίσω. Ο Έντγαρ θα δώσει ξανά τον καλύτερό του εαυτό. Τρόμαξε στα πρώτα 100 μέτρα, τον πέρασε έτσι ο Usain Bolt και δεν μπόρεσε φαίνεται στα πρώτα 100 να πάει τόσο γρήγορα. Όταν απλώθηκε, όταν πήγε τόσο πολύ μπροστά του ο Bolt και έδωσε γι' αυτό την καλύτερη δύναμή του, ανέβηκε και έκανε ρεκόρ. Ξαναγύρισε στις μεγάλες επιδόσεις. Η καλύτερη επίδοση που έχει σημειώσει τα τελευταία χρόνια ο Crawford. Δείτε εδώ ξανά αυτό το γίγαντα του αθλητισμού, αυτό το θαύμα της φύσης, αυτό τον άνεμο, αυτή τη σφαίρα των Usain Bolt που τρέχει και δεν πιάνεται. Είναι ασύλληπτη η ταχύτητα την οποία έχει. Και αύριο βέβαια θα αρχίσουν να μετράνε τα βήματά του, τους διασκελισμούς 63 του. μέτρησα εγώ, 63 για να κάνει... 1-2 να χάσα. Δείτε και τον προπονητή, δείτε και την έκφραση του πρωταθλητή, την αγωνία του, το πάθος του. Και δείχνει το χρονόμετρο. Αυτός είμαι, λέει. Αυτός είμαι. Ο Usain Bolt. 19-19.